με το όνομα. Λοιπόν, εδώ είμαστε, συνεχίζουμε και θα ασχοληθούμε με τα όσα διαδραματίζονται στη λωρίδα της Γάζας. Έχουμε τον κύριο Σάββα Καλεντερίδη μαζί μας, συγγραφέα, γεωστρατηγικό αναλυτή. Κύριε Καλεντερίδη, καλό μεσημέρι, τι κάνετε? Καλό μεσημέρι, ευχαριστώ για την πρόσκληση, να είστε καλά. Λοιπόν, για να ξεκινήσουμε την κουβέντα μας, δώστε μας, μάλλον θέλουμε μια πρώτη εκτίμηση, γιατί φαίνεται ότι, εν πάση περιπτώσει, η Δύση αρχίζει και προβληματίζεται, με αφορμή βέβαια τα όσα συμβαίνουν στα νοσοκομεία στη λωρίδα της Γάζας, με τα νεκρά παιδιά που ξεπερνούν τις 4.500, με τους αμάχους που έχουν ξεπεράσει τις 11.000 οι νεκροί. Υπάρχει ένας προβληματισμός και αυτός βέβαια είναι και συνέπεια της πίεσης της κοινής γνώμης, έτσι δεν είναι? Ναι, υπάρχουν αντιδράσεις διεθνώς. Οι αντιδράσεις κορυφώθηκαν με την εισβολή στο νοσοκομείο Αλ-Σιφά. Ναι. Και φαίνεται ότι πήραν αποστάσεις και οι ΗΠΑ, εννοώ δημοσίως, γεγονός που σύμφωνα με το διεθνή τύπο, διεθνή ΜΜΕ, υποχρέωσε το Ισραήλ να εκενώσει. Δηλαδή αποσύρθηκε από το νοσοκομείο, έχει λέει μπουλντόζες γύρω-γύρω, δεν ξέρω τι σχεδιάζουν να κάνουν. Εν πάση περιπτώσει, είναι αλήθεια ότι επικρατεί προβληματισμός και στο ίδιο το Ισραήλ αλλά και στις φιλικές χώρες για τις αντιδράσεις του κόσμου. Οι αντιδράσεις αυτές είναι εξαιρετικά έντονες ακόμα και στις ΗΠΑ, που είναι το πιο φιλικό κράτος προς το Ισραήλ. Σωστά. Είναι στρατηγικό σύμμαχος. Και οι αντιδράσεις δεν περιορίζονται μόνο στην κοινωνία και στα πανεπιστήμια. Οι αντιδράσεις έχουν επεκταθεί και στην ίδια την κυβέρνηση και στο κόμμα των Δημοκρατικών. Νομίζω ότι 500 αξιωματούχοι από κορυφαίους θεσμούς του Αμερικανικού κράτους, Σύμβουλο Εθνικής Ασφάλειας, Υπουργείο Εξωτερικών, έχουν στείλει υπόμνημα επιστολή στον πρόεδρο των ΗΠΑ, τον κύριο Μπάιντεν, και του ζητούν να αλλάξει πολιτική. Γιατί? Όχι επειδή έχουν συμπάθεια προς τους Παλαιστινίους ή προς τη Χαμάς, του αντίον, ειδικά για τη Χαμάς. Γιατί βλέπουν να γκρεμίζονται όσο προσπαθούσαν να κτίσουν οι ΗΠΑ επί δεκαετίες στον αραβικό και μουσουλμανικό κόσμο, και όχι μόνο, ακόμα και στην Αφρική και στη Λατινική Αμερική, όπου βλέπουν να αυξάνονται οι αντιδράσεις όχι μόνο εναντίον του Ισραήλ αλλά και εναντίον των ΗΠΑ, επειδή θεωρούν ότι χωρίς τις ΗΠΑ, χωρίς τη συνένεση και την υποστήριξη οικονομική, στρατιωτική και πολιτική, το Ισραήλ δεν θα τολμούσε να κάνει όσα κάνει αυτή τη στιγμή και αυτά που προαναφέρατε με τις μεγάλες απώλειες των αμάχων. Άρα ναι, υπάρχει σοβαρός προβληματισμός, και αυτός ο προβληματισμός γεννά έναν εννοώ προβληματισμός στη Δύση. Υπάρχουν πολλές αντιδράσεις στη Δύση και σε όλο τον κόσμο, φυσικά στο μουσουλμανικό κόσμο, στον αραβικό κόσμο. Αυτές οι αντιδράσεις δημιουργούν προβληματισμό στις ΗΠΑ και στο Ισραήλ. Υπάρχει ένα δημοσίευμα που λέει ότι, το είδα δηλαδή σε τουρκική εφημερίδα, ότι δημιουργείται μία εκστρατεία για την αλήθεια, στην οποία συμμετέχουν 50 δισεκατομμυριούχοι εβραϊκής καταγωγής από διάφορες χώρες, κυρίως από τις ΗΠΑ, των οποίων η οικονομική επιφάνεια ξεπερνά τα 500 δισεκατομμύρια δολάρια. Αυτοί θα δώσουν λεφτά για να προσπαθήσουν να μετριάσουν τις αντιδράσεις και να προστατέψουν την εικόνα του Ισραήλ μέσα από τις πλατφόρμες κοινωνικής δικτύωσης, Google, Facebook, Instagram κτλ. Αλλά και μέσα από την επιρροή, μέσα από μέσα μαζικής ενημέρωσης. Ουσιαστικά θα αγοράσουν ειδήσεις. Αυτό καταλαβαίνω. Ήδη το βλέπουμε αυτό. Σήμερα μπορούν οι ακροατές να δουν ένα άρθρο στο Bloomberg του Mark Champion, ο οποίος λέει γιατί υπάρχουν διαδηλώσεις μόνο κατά το Ισραήλ και όχι κατά της Χαμάς. Δηλαδή ήδη μπήκαμε σε αυτήν τη διαδικασία να μετριαστούν, εννοώ να δημιουργηθούν εντυπώσεις μέσα στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης και στα μέσα μαζικής ενημέρωσης, που να αναδεικνύουν
το έγκλημα, τη βαρβαρότητα της επίθεσης 7ης του Οκτώβρη. Οκτώβρη της Χαμάς και έτσι να μετριαστούν οι αντιδράσεις εναντίον. Ξεκινάει δηλαδή ένας πόλεμος προπαγάνδας, έτσι, αυτό αντιλαμβάνεται κανείς. Αυτά σε όλους τους πολέμους υπάρχουν, κάθε πλευρά προσπαθεί να παρουσιάσει τα θέματά της, απλά ξέρετε υπάρχει ένα θέμα. Εμείς οι Έλληνες ασφαλώς θα πρέπει να κινούμαστε με βάση την αλήθεια, το δίκαιο και τα εθνικά μας συμφέροντα. Δεν υπάρχει κανένας λόγος να γίνεται αυτή η οπλοποίηση, να πιάνει η μισή ή τέλος πάντων μια μερίδα να υποστηρίζει αναμφανδόν τη μία πλευρά και η άλλη την άλλη πλευρά. Διότι σε αυτόν τον πόλεμο η κάθε πλευρά έχει το δικό της δίκιο. Όπως το αντιλαμβάνεται αυτή. Δεν είναι δυνατόν λοιπόν εμείς να ταυτιζόμαστε με τη μία ή με την άλλη πλευρά. Όταν όπου η μία πλευρά θεωρούμε ότι έχει δίκιο, εκεί ασφαλώς θα μπορούμε να συντασσόμαστε, και όταν και η άλλη πλευρά έχει εμφανώς δίκιο, να συντασσόμαστε και με την άλλη πλευρά στα σημεία που έχει δίκιο. Και όχι αυτή την οπαδοποίηση. Δεν είναι καλό σημάδι για την ελληνική κοινωνία, και επιτρέψτε μου τώρα μια κριτική κάνω. Δεν είμαι ούτε δάσκαλος, ούτε να μην θεωρηθεί ότι είναι πατερναλιστική αυτή η άποψη μου. Μια άποψη εκφράζω. Ότι δεν είναι σωστό για την ελληνική κοινωνία να οπαδοποιείται, και πιστεύω δεν είναι ούτε δίκαιο και φυσικά δεν εξυπηρετεί και τα εθνικά μας συμφέροντα. Ναι, όντως αυτό που θα πρέπει να εκλάβουμε ως δεδομένο είναι το ότι εν πάση περιπτώσει το Ισραήλ έχει αγνοήσει ψηφίσματα του ΟΗΕ, των Ηνωμένων Εθνών, που έχουν να κάνουν με την δημιουργία ενός Παλαιστινιακού κράτους. Αν αυτό το κράτος είχε δημιουργηθεί, φαντάζομαι ότι η Χαμάς δεν θα είχε και λόγο ύπαρξης. Ούτε η Χεσμολάχ, ούτε καμία από αυτές τις οργανώσεις. Έτσι δεν είναι? Ο Ehud Olmert είναι ο πρώτος πρωθυπουργός του Ισραήλ που απέσυρε τον Ισραηλινό στρατό. Έβαλε τέλος στην κατοχή της Γάζας το 2005. Ναι. Έδωσε πρόσφατα μια συνέντευξη και είπε ότι εγώ πήρα την απόφαση, αφού διαβουλεύτηκα με όλες τις αρχές του Ισραηλινού κράτους, με στόχο να προχωρήσουν οι συμφωνίες του Όσλο του 1993 και να οδηγηθούμε στην ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους. Όταν ανέλαβε μετά τον που έπεσε, μπήκε και στη φυλακή νομίζω για θέμα διαφθοράς, όταν ανέλαβε λέει ο Νετανιάχου, που είναι από το ίδιο κόμμα, αυτός ανέρεσε αυτή την πολιτική της δημιουργίας Παλαιστινιακού κράτους, στην ουσία με τις πράξεις του, και αναφέρει συγκεκριμένες πράξεις, οδήγησε στη γιγάντωση και στη νίκη της Χαμάς στις εκλογές του 2007, στην ουσία βόλευε την πολιτική και τους στόχους του Νετανιάχου η γιγάντωση και η ύπαρξη της Χαμάς, διότι ο ίδιος ήταν κατά της δημιουργίας Παλαιστινιακού κράτους. Το ίδιο ήταν και η Χαμάς, γιατί η Χαμάς ήθελε την εξάλληψη του κράτους του Ισραήλ. Ναι. Οπότε από διαφορετική αφετηρία εκκινούμενοι και οι δύο, Χανίγια και μπροστά Μεσάλ και Νετανιάχου, είχαν τον ίδιο στόχο. Να αποτρέψουν την ίδρυση του Παλαιστινιακού κράτους, για διαφορετικούς σκοπούς ο καθένας. Και έτσι θα έλεγα ότι βόλευε εξ αντικειμένου τον Νετανιάχου η ύπαρξη της Χαμάς. Και φυσικά όταν έγινε η επίθεση αυτή της 7ης Οκτωβρίου, που εδώ θα πρέπει να κατανοήσουμε το εξής, ότι μια οργάνωση η οποία χαρακτηρίζεται ως τρομοκρατική, η οποία δεν έχει δυνατότητα, δεν έχει πρόσβαση στον έξω κόσμο, δεν έχει δυνατότητα να έχει έναν στρατό αξιόμαχο, έκανε επιχειρησιακά, νίκησε το Ισραήλ. Δηλαδή κατέλαβε έδαφος διπλάσιο από τη λωρίδα της Γάζας, έστω για 48 ώρες, κατέλαβε στρατόπεδα, αστυνομικούς σταθμούς, πέραν των βαρβαροτήτων που έκανε στους αμάχους, συνέλαβε πάνω από 100 από ό,τι διαβάζω αξιωματικούς και στρατιώτες Ισραηλινούς και τους έχει ομήρους. Αυτό λοιπόν δεν το περίμεναν, αν και υπάρχουν και άλλες απόψεις γι' αυτό, αλλά τέτοια ένταση και τέτοια έκταση στην επίθεση της Χαμάς δεν το περίμενε κανένας. Αυτό δημιουργούσε ένα συλλογικό τραύμα, όχι μόνο στο κράτος, όχι μόνο στο πολιτικό κόσμο, αλλά και στην κοινωνία του Ισραήλ. Και δημιούργησε έτσι τις προϋποθέσεις
για την επίθεση που βλέπουμε σήμερα στη Γάζα, που γίνεται με αυτόν τον τρόπο, που υπάρχουν σοβαρές απόψεις που θεωρούν ότι παραβιάζεται το δίκαιο του πολέμου, γίνονται εγκλήματα ανθρωπιστικού χαρακτήρα, το ανθρωπιστικό δίκαιο, εγκλήματα κατά του πολέμου, κατά της ανθρωπότητας. Αυτά φυσικά θα δούμε στο μέλλον πώς θα εξελιχθεί αυτή η κατάσταση. Μάλιστα. Τελευταία ερώτηση και σας αποδεσμεύουμε. Τι σημασίας είναι η συνάντηση Biden με τον Κινέζο ομόλογό του? Ναι. Καταρχάς να πούμε, πριν να απαντήσω στο ερώτημά σας, να πούμε ότι είναι σε εξέλιξη διαβουλεύσεις, έχουν φτάσει ας πούμε στο 95% η συμφωνία για την απελευθέρωση 50 ομήρων με αντάλλαγμα γυναίκες και παιδιά, να απελευθερώσει η Χαμάς, να απελευθερώσει και το Ισραήλ έναν αντίστοιχο αριθμό ή λίγο περισσότερους γυναίκες και παιδιά που κρατούνται σε Ισραηλινές φυλακές Παλαιστινίων, και να έχουμε και μία κατάπαυση του πυρός τριήμερη. Ενώ λοιπόν φτάσαμε κοντά στην υπογραφή, στην υλοποίηση, είχαμε και δήλωση του Biden, ο οποίος είπε κάντε υπομονή, έρχεται η απελευθέρωσή σας. Τώρα βλέπω ότι υπάρχουν κάποια συννεφάκια, γιατί υπάρχουν, ξέρετε, λεπτομέρειες κρίσιμες, πώς ακριβώς θα γίνει στην πράξη. Ας περιμένουμε, θα είναι μέσα σε αυτή το ζόφο του πολέμου, του αίματος και της βαρβαρότητας, να δούμε μια αχτίδα φωτός, έστω με την απελευθέρωση αυτών των ανθρώπων. Γιατί ξέρετε τι άλλο διάβαζα σήμερα, ότι μία όμηρος γέννησε ένα παιδί ενώ κρατείται σε ομηρία. Μάλιστα. Ασφαλώς καταδικάζουμε τη δολοφονία παιδιών και γυναικών, από την άλλη, από τις βομβαρδισμούς του Ισραηλινού στρατού, αλλά από την άλλη πλευρά να κρατούνται παιδιά και έγκυες γυναίκες ως όμηροι, νομίζω ότι και αυτό είναι μια βαρβαρότητα. Μακάρι να φτάσουμε σε αυτή τη συμφωνία, να δούμε μια ακτίδα φωτός και ελπίδας, επαναλαμβάνω, στον τόφο και στο σκοτάδι του πολέμου. Κύριε Καλτερίδη, να σας ευχαριστήσω. Ναι. Να πω δύο λόγια τώρα για το γεγονός για τη συνάντηση. Ναι. Υπάρχουν μια σειρά από ζητήματα που συζητήθηκαν, δεν μπήκα στα βαθιά πιστεύω. Ένα θέμα που σχετίζεται με απαγορευμένες ουσίες, να περιοριστεί, να απαγορευτεί η παραγωγή του, είναι μια συμφωνία. Επίσης υπάρχουν θέματα που σχετίζονται με τις οικονομικές σχέσεις και εμπορικές σχέσεις των δύο χωρών, γιατί έχει ξεκινήσει ένας άτυπος εμπορικός πόλεμος μεταξύ των δύο χωρών. Αυτά λοιπόν, επειδή οι καταστάσεις που είναι σε εξέλιξη, οι πόλεμοι που είναι σε εξέλιξη και στην Ουκρανία και στη Μέση Ανατολή, συνιστούν απειλή για πολύ σημαντικά συμφέροντα και των ΗΠΑ και της Κίνας. Εκεί λοιπόν που ταυτίζονται αυτά τα συμφέροντα θα έχουμε συμφωνία, αναφέρομαι στα οικονομικά, και είχαμε και μια δήλωση της Κίνας ότι δεν πρόκειται να κάνει πόλεμο σε καμία ξένη χώρα. Φυσικά η Κίνα... Αναφέρεται την Ταϊβάν, φαντάζομαι. Η Κίνα δεν θεωρεί την Ταϊβάν ξένη χώρα, την θεωρεί έδαφος της. Αλλά έστω το γεγονός ότι έκανε μια δήλωση είναι και ένα καρφί στη ΗΠΑ που εμπλέκονται σε πολέμους σε ξένες χώρες αυτό. Και είχαμε και ένα σύννεφο σε αυτή την συνάντηση που χαρακτήρισε ο Biden και πάλι δικτάτορα τον πρόεδρο της Κίνας. Αυτό τώρα μπορεί και να του ξέφυγε. Ποιος ξέρει. Όχι, το είπε δεύτερη φορά. Το σημαίνει ότι δέχεται πιέσεις από το εσωτερικό είτε της κυβέρνησης είτε του κόμματός του, και γι' αυτό το είπε. Κύριε Καλτερίδη, σας ευχαριστώ θερμά. Καλή συνέχεια, καλή δύναμη. Και εσείς καλή εκπομπή. Το Γάβδος FM είναι το αγαπημένο μου ραδιόφωνο σε ολόκληρη την Ελλάδα. Γιατί είναι η μοναδική παρουσία της Ελλάδας, ενεργός παρουσία, ζωντανή παρουσία, πολιτισμική παρουσία της Ελλάδας στην Ανατολική Μεσόγειο, δεν αναφέρομαι στην Κύπρο, αλλά και στη Βόρεια Αφρική. Ξέρω ότι και εκεί μας ακούνε, τους χαιρετισμούς μας, εύχομαι να συνεχίσετε να εκπέμπετε. Να είστε καλά, σας ευχαριστούμε θερμά. Γεια σας. Αυτά λοιπόν από τον κύριο Σάββα Καλτερίδη, συγγραφέα γεωστρατηγικό αναλυτή. Γάβδος FM 88,8.